ουσιαστικά στην τελευταία φάση του αγώνα. Ο Φώτης Ιωαννίδης εκτελεί στα δίχτυα. Ο Παναθηναϊκός μειώνει σε 2-1 και στέλνει το μάτς στην παράταση εκτός συγκλονιστικού απρόπτου, γιατί ακόμα δεν έχει σφυρίξει ο Όλιβερ. Ο Φώτης Ιωαννίδης, άψογο πέναλτι. Κρατάω Αραούχο, ψάχνει τρόπο να γυρίζει, κερδίζει ο Πισάρο. Βγάζει προς τα έξω, ο Γαλανόπουλος, ένα παιδί καλμένο από τα σπλάγνα της ΑΕΚ. Ένα παιδί που έχει καταταλαιπωρηθεί από τραυματισμούς στην καριέρα του και επιμένει και επιστρέφει, σκοράρει εδώ, στο Ζάγκρεπ, σε μια από τις πιο δύσκολες, από τις πιο απαιτητικές, από τις πιο ιστορικές βραδιές για την ομάδα σε όλη της την πορεία. Όλα αυτά τα χρόνια είναι ο Κώστας Γαλανόπουλος, 2-1 η ΑΕΚ. Όλοι πάνε να πάρουν θέση. Αυτά το τέρμα του Τζέχ, χαμηλά, πολύ μεγάλη πορεία! Αλήθεια να τα ακούσει όλη η Ευρώπη! Να τα ακούσει όλος ο ποδοσφαιρικός πλανήτης! Είναι γκολ! Είναι γκολ! Δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο για τη σέντρα. Πιστέψτε μου! Το βλέπουμε! Είπαμε να πεις εκεί εδώ κόρνερ, Νίκο, να μας κάνει και τότε. Στο 96 ο Μουκαντζό το χάσε! Ο Αθανασιάδης το έπιασε ο Ακούνια στα σώματα! Και ο Αλβάνης και ο Αλσανιφάρ και η Άγγελ να φύγει στην κόντρα με την πάσα του Αλβάνη για τον Λιβάη Γκαρσία, τον οποίο τον ξέχασαν και ανεβαίνει τώρα ο Αλσανιφάρ και ο Σιμάνσκι στην περιοχή. Ο Γκαρσία γυρίζει 2-4! Τρομερό φινάλε στη Λάρισα στο 97! Η ΑΕΛ χάνει πέναλτι με τον Μουκαντζό και στην κόντρα ο Σιμάνσκι 2-4 και λήξη του αγώνα. Τελείο Γκρέι, αποκρούει ο Τζολάκης και στην συνέχεια μπλοκάρει την μπάλα. Μεγάλος πρωταγωνιστής, ήρωας για την ώρα, ο γκολκίπερ του Ολυμπιακού. Δείτε πως διώχνει την μπάλα και στην συνέχεια μπλοκάρει μετά τις κόντρες. Πάτο απέναντι στον Περνής, το πιάσε. Ο Ρωμάνο διώχνει. Ο Πασάς χαμηλά, η Καβέλα στον Ποσκόπο. Ο Όλσεν θέλει να ελέγξει στα δίκτυα. 3-3, ο Μπαρτολίνης σκοράρει. 2 λεπτά πριν έκανε το πέναλτι, ο Περβάνος δεν κατάφερε να κλειδώσει το τρίποντο για τον Πάο και ο Ηρακλής. Ο Γιουνές 2 φορές η μπάλα στο δοκάρι και στα δίχτυα.
Ο Τινήσιος με το έτσι θέλω ισοφαρίζει. Στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Το δεύτερο δοκάρι, ο Γιουνές, δοκάρι και γκολ! Απίθανα πράγματα από τον Τινήσιο. Αν είναι δυνατόν. Γερίνια στο 36 με πέναλτι, το 20 λεπτό ισοφάριση με τον Εμβιλά. Για να δούμε τώρα τον Κρμέντσικ. Εκτελεί 2-1 ΠΑΟΚ. Στο 90 λεπτό. Ο ΠΑΟΚ παίρνει και πάει στο σκορ με τον Μίχαηλ Κρμέντσικ. Πάλι για τον Μάσα βγαίνει ως λίμπερο στυλ. Ο Μάσας τελικά στην αιστεία. Την μπάλα πάει προς τα δίχτυα και τελικά σώζει τον Λάτερ. Στην τελευταία φάση του αγώνα που είναι διπλάσιο το χρονόμετρο. Πράγματι ο Καλογιόπουλος στερεί στη λήξη. Ο Τελάτερ σώζει τον Παναθηναϊκό, καθώς βγήκε ο στυλ από την αιστεία του και βλέπετε πώς αντέδρασαν και οι υπόλοιποι από την Βράς Αστέρα. Το τρίτο και τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων. Παπαδόπουλος. Πανιάνος και Σταπάνια από τον Ολυζατέπε, κατάνει το σούτι πάνω στα δίκτυα. Ο Παναθηναϊκός νικητής σε 2-1, διότι είμαστε στο τρίτο και τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων και βλέπετε τους πανηγυρισμούς. Βλέπετε πως πανηγυρίζουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Είναι απίστευτο, αλλά αληθινό, απολύτως αληθινό αυτό το οποίο συνέβη. Είναι στα 9 μέτρα από την αιστεία του τερματοφύλακα του Καλανιά. Από τα βρει στα δίκτυα! Απίστευτη εξέλιξη! 3-2 όφη! Με τον Αβίνα ευστοχή σε φάουλ από πλάγια θέση, με εκπληκτική ανατοπή, ένα μάτς που δεν τελειώνει ποτέ! Αυτό το παιχνίδι μένει στην ιστορία του κριτικού ποδοσφαίρου, έτσι όπως έχει εξελιχθεί. Έχουμε δει και έχουμε δει στο ποδόσφαιρο, αλλά κάτι τέτοιο είναι πραγματικά απίστευτα όσα έχουν γίνει μέσα σε 45 συν 6 των καθυστερήσεων, 51 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Έλα Μπταλαουί, νέα σέντρα, πέρασε η μπάλα, 2-1, 2-1, 2-1, γκολ Ολυμπιακός, ο Ελαραμπή κάνει το 1-2, μες στο Λονδίνο, ξέρανε την Arsenal, γκολ, απίστευτο. Βραζιλιάνος σε ένα ακόμη γέμισμα, το σούτ του Αραούχο, η μπάλα out, πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ στο 89. Η πιο σημαντική στο παιχνίδι για την Ένωση. Για η κεφαλιά, ο Κρίστινσον θα αποκρούσει κι άλλη επέμβαση πάνω στη γραμμή, φεύγει η μπάλα. Για τον Βλάχο που γυρίζει κι άλλη κεφαλιά, τσιτώντας μια απίστευτη επέμβαση για να κρατήσει το 2-1 στο 87. Κοιτάξτε την αντίδραση του Ιγκλέσιας, δεν το πιστεύει. Με αυτό που έκανε ο τερματοφύλακας της ΑΕΚ. Δείτε εδώ τι έπιασε. Απίστευτη επέμβαση. Βρίσκεται σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Δεύτερο λεπτό του έξτρα χρόνου. Ο Βίσκα απέναντι στον Σα. Ο Βόσνιος με 2 μέτρα φόρα. Έπεσε ο Σα και το βγάλε. Κράτησε το 0 ο Πορτογάλος. Αλλά έρχεται στο πέναλτι, τραβήχτηκαν όλοι, κανείς offside! Ναι! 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 Ο ιστορικός! Ναι! Ο Ιμίτσα Μαϊστόροβιτς! Το γκολ μιας μεγάλης νίκης! Θα ερχόταν κάποτε, δεν μπορούσε να μην έρθει και ήρθε! Κάσπαρ! Σύγχρεμα, τέλος!
ο θρίαμβος του Πανιωνίου στο Erzhävel Stadion με τον γκολ του Ivica Majstorovic. Και ευκαιρία τώρα ο Αστέρας, Ιγκλέσιας, σουτάρει, 3-2 απίθανο μάτς στην Τρίπολη. Στο κλείσιμο του παιχνιδιού ο Ιγκλέσιας βρίσκει τρόπο να βάλει το γκολ που δίνει τους 3 βαθμούς στον Αστέρα. Ευκαιρία για τον Άρη, ο Ντικινής σουτάρει κόντρα στα δίχτυα, 2-0. Ο Ντικινής στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Άλλη μια σέντρα ο Λιβάγια, δεύτερη ευκαιρία και το κάνει τον γκολ ο Λιβάγια. Απίθανη εξέλιξη το μάτς. Στο τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων ο Μάρκο Λιβάγια. Βέιρα για τον Λιβάγια, ο Λιβάγια για το 2-2, το πλασέ του Λιβάγια. 2-2. Προφανώς ο χρυσός σκόρερ της ΑΕΚ μέχρι τώρα, ο άνθρωπος που έστειλε το μάτι παράταση. Απόκρουση από το Κουάνμα και αυτό που λέγαμε νωρίτερα, ιδανικός απόκρουσας του Αστέρα σε κάθε περίπτωση. Από το πίσω, το σούτερ από το Μάρκο, πάρα από κάνει γκολ! Γκολ! Καταπληκτικό! Ο Πόντης καθυστερήσει το αγώνα από το γκολ του Δημήτρη Μάρκου. Είναι κοντά στην Ευρώπη και βλέπετε πως αντικρούν οι παίκτες του Ολυμπιακού του. Με τον Λουτ, πατάει περιοχή, την έχει στο αριστερό. Έκανε την παράλληλη σέντρα ο Μπέρκ. Βάζει στο προβάδισμα τον Παναθηναϊκό. Έξαλλη πανηγυρισμοί από τους φιλοξενούμενους στα τελευταία δευτερόλεπτα της συμπλήρωσης της κανονικής διάρκειας του παιχνιδιού. Ο Μπέρκ βάζει 2 γκολ για τον Παναθηναϊκό σήμερα. Φορτούνης και φόρο τώρα. Η σέντρα, η κεφαλιά, από κοντά, γκολ! Γκολ! Στο 88! Την ευθύνη για να εκτελέσει το πέναντι. Σπόρα εκτελεί ο Κλέιμαν την απόκρουση. Τον νικάει ο Κλέιμαν. Στην ονομασία ψαχνηφόρο για αυτούς, τον βρήκε 2-1. Το έβαλε ο Ασαριφάρ στις καθυστερήσεις. Δευτερόλεπτα για να σφραγίσει η ΑΕΚ την πρόκριση στη φάση των ομίλων του Europa League. Τι γίνεται στο Φλιπάκι, σε καλά ψέματα. Το 86 ήταν Φλιπάκι και ο Δόνης τώρα που άρχισε που υπάρχει και ο Βαζέχας που δεν είναι offside, θα βγάλει ο Δόνης. Ναι, ο Βαζέχας δεν είναι offside, ο Παναθηναϊκός, αν δεν δείξει το γκολ είναι. Ο Παναθηναϊκός, 3 λεπτά που τελειώσει το παιχνίδι, παγώνει το Άμστερνταμ.